τον αγώνα, η ισπανική σημαία για τον Κάρλος Σάινθ και τον Λουίς Μόγια, ενώ αυτός που περνάει είναι ο Σκοτσέζος ο Κόλιν Μακρέι. Τα Subaru, τα οποία ήταν αχτύπητα στις πρώτες θέσεις και για την κατηγορία Α, την πλέον εξελιγμένη κατηγορία, στα αυτοκίνητα που έχουν κίνηση και στους 4 τροχούς υποδύναμη περίπου 320 άλογα και κυβότιο 7 ταχυτήτων, απέναντι στα αυτοκίνητα που είναι της κατηγορίας νη, μοιάζουν περισσότερο με τα αυτοκίνητα τα normal και της παραγωγής, αυτά που κυκλοφορούν δηλαδή ακόμα και στους ελληνικούς δρόμους, με τη μόνη διαφορά ότι έχουν δεχθεί κάποιες τροποποιήσεις, κυρίως στην ανάρτησή τους, για να μπορούν να αντέχουν το πέρασμά τους από τα πολύ δύσβατα αυτά μονοπάτια και δρόμους που βλέπετε. Δεν λείπουν βέβαια και οι ατυχίες, όπως το μπροστινό αριστερό λάστιχο και το ιταλικό πλήρωμα των Πιανέτσολα, ενώ ο Αγγελίδης εδώ με ένα πισωκίνητο αυτοκίνητο με τη Mercedes άργησε να στρίψει, αλλά ταυτόχρονα παίρνει και τον δρόμο προς τον τερματισμό. Στα 1300 της εξελιγμένης κατηγορίας, στα 1300 κυβικά της εξελιγμένης κατηγορίας, έγινε μάχη μεταξύ τριών, του Τόψη από τη Θεσσαλονίκη, του Παναγιωτόπουλου από την Αθήνα και του Ζήβα επίσης από την Αθήνα. Χωρίς προβλήματα, πρώτος στην κατηγορία νη για τους Έλληνες, ο Παύλος Μοσκούτης, με συνοδηγό τον Πετρόπουλο και ένα Mazda 323. Και πάλι ανασυγκρότηση και πάλι σέρβις όσο γίνεται πιο γρήγορα, στους ίδιους ρυθμούς, και οι Έλληνες μηχανικοί και οι ξένοι προσπαθούν να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, προκειμένου να κάνουν καινούργια τα αυτοκίνητα.